Κύριε Ζωζέτη, με αφορμή τις αυξήσεις που υπάρχουν στα ράφια των σούπερ μάρκετ, σε ποια προϊόντα παρατηρούνται οι μεγαλύτερες ανατιμήσεις? Καλημέρα σας. Θα ήθελα να ευχηθώ πάρα πολλά καλή χρονιά, αν δεν τα έχουμε πει. Να έχει πάρα πολλά κόσμο υγεία και τέτοια. Λοιπόν, έχουμε κάποιες ανατιμήσεις γενικά όπως το βλέπετε. Υπάρχει ανατιμήσεις και στα αναψυκτικά έδρα και στους χυμούς έχουμε ανατιμήσεις και στα ζυμαρικά, στα άλευρα όπως γνωρίζετε, στα έλαια έχουμε ανατιμήσεις. Είναι το ποσοστό, ξέρετε, από 5-10 λεπτά σε κάποια προϊόντα έως και 30 λεπτά έχω δει ανατιμήσεις σε προϊόντα. Διεθνή κουζίνα επίσης έχει ανατίμηση. Διεθνή κουζίνα. Διεθνή κουζίνα, ναι, όπως λέμε τα υποποιημένα δηλαδή προϊόντα. Κινέζικα, μεξικάνα και τέτοια είδη έχουν και αυτά έχουν ανατίμηση. Ποια δηλαδή προϊόντα είναι αυτά τα οποία παρουσιάζουν την μεγαλύτερη αυξητική τάση? Αυξητική τάση τώρα είναι, ξέρετε, ζυμαρικά και τέτοια. Τα ζυμαρικά αυτά δεν τα ευρείας κατανάλωση. Ναι, ευρείας κατανάλωση, ναι, ναι. Μάλιστα, οι ανατιμήσεις προβλέπετε να συνεχιστούν και στο επόμενο διάστημα? Τι σας ενημερώνουν οι εταιρείες? Από ότι κάποιες εταιρείες, ναι, μας ενημερώνουν ότι θα έχουμε ανατιμήσεις. Παράδειγμα, μια εταιρεία που συνεργαζόμαστε γαλακτοκομικά μας είπαν μέχρι τέλη Μαρτίου θα έχουμε και εκεί ανατιμήσεις. Σε γαλακτοκομικά, δηλαδή τυριά, ξέρετε, γραφιέρες, γάλα, τα τέτοια θα έχουμε και εκεί ανατιμήσεις. Τον κόσμο τον βλέπετε να επηρεάζεται από αυτές τις ανατιμήσεις? Προτιμάει ίσως σε κάποια πιο οικονομικά προϊόντα? Δυστυχώς επηρεάζεται ο κόσμος, γιατί οπωσδήποτε ο καταναλωτής κοιτάει την τσέπη του. Όλοι κοιτάνε λίγο την τσέπη τους. Βλέπετε ο κόσμος να στρέφεται σε προϊόντα τα οποία είναι πιο ανώνυμα, δεν είναι αυτά τα επώνυμα, τα πολυδιαφημιζόμενα? Το κατά βάση του κοινό θέλουν τα επώνυμα, αλλά θέλουν και τα οικονομικά. Λοιπόν, ο κόσμος προτιμάει, κυνηγάει πάρα πολύ τις προσφορές. Αυτό ήταν το επόμενο μου ερώτημα. Δηλαδή, ο κόσμος τελικά στρέφεται πολύ στους καταλόγους που βγάζουν τα σούπερ μάρκετ με τις προσφορές της εβδομάδας. Ναι, όλοι το κυνηγάνε το φυλάδιο. Πολλοί πελάτες μπαίνουν μέσα με το φυλάδιο, ψάχνουν να βρουν τα προϊόντα του φυλαδίου, γιατί όσο να είναι. Τα υπόλοιπα έχουν ακριβές τιμές. Η κίνηση έχει επηρεαστεί από αυτήν την άνοδο των τιμών? Κοιτάξτε, η κίνηση έχει λίγο πτώσει, αλλά είναι τώρα επειδή περάσαν και οι γιορτές, περάσαν και αυτά, γι' αυτό έχουμε λίγο. Είναι και ο μήνας Ιανουάριος νεκρός, θα το πούμε για εμάς, για το σούπερ μάρκετ, έχει λίγο πτώσει. Εσείς τι αναμένετε σαν αλυσίδα σούπερ μάρκετ? Περιμένετε με μεγάλο κύμα ανατιμήσεων ή μόνο σε περιορισμένα προϊόντα? Προς το παρόν μόνο σε ορισμένες οικογένειες, ας πούμε έτσι, με στις ορισμένες οικογένειες προϊόντων, ναι.